ανοιχτείτε λίγο τα μικρόφωνα και ξεκινάμε, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τη χριστική μοίηση, έτσι. Από εκεί πέρα, δηλαδή, το γνωστικό χριστιανισμό, από εκεί που βγήκε η πραγματική διδασκαλία για αυτούς που τους μοιημένους που θέλουν να πάρουν τη μοίηση, θα λέγαμε, της φωτιάς, εν πάση περιπτώσει. Γι' αυτό λεγόταν τα καβύρια μυστήρια, γι' αυτό λεγόταν ο Ιησούς Καβύρ. Γιατί ήταν οι άνθρωποι φωτιά, αυτοί που ακολουθούσαν ένα μονοπάτι της φωτιάς για να μπορούν να, θα λέγαμε, φτάσουν σε αυτές τις αναπτυγμένες συνειδήσεις τις οποίες έχουμε δει και να φτάσουν να γίνουν θεάνθρωποι. Αλλά τι σημαίνει όλο αυτό το πράγμα? Οι μοιήσεις πάονται δινόντουσαν στους ανθρώπους, όπως έχουμε πει και σε άλλα βιντεάκια, μόνο σε ορισμένες αρχαίες, θα λέγαμε, ψυχές, σε ορισμένους ανθρώπους. Έτσι κάθε φορά μια διδασκαλία μπορεί να δινόταν παραβολικά για όλο τον κόσμο, αλλά εσωτερικά υπήρχαν τελείως άλλα σύμβολα, έτσι, και τελετεργίες τις οποίες ακολουθούσε κάθε μαθητής των διδασκαλιών. Θέλω να πω ότι όλες οι διδασκαλίες βασίζονται πάνω στην επέκταση του ανθρώπου. Και επειδή ο άνθρωπος τώρα είναι κάτω από την δύναμη και την επιρροή, θα λέγαμε, των σεληνιακών φορέων συνείδησης, όπως έχω ξαναπεί, των γήινων και σεληνιακών φορέων συνείδησης που αντανακλούν πάνω στις γήινες υπάρξεις μας, καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι όλες οι μοιήσεις ήταν οι αρχαίες ελληνικές, είτε είναι, με μπάση περιπτώσει, όλες από όλο τον κόσμο, καταλήγουν στο να κάνουν τον άνθρωπο να κυριαρχήσει πάνω στις πτυχές του εαυτού του και να συλλέξει, να ενοποιήσει όλα τα μέρη του. Αυτό ακριβώς τώρα, λόγω των ημερών, θα πιάσουμε για να αναλύσουμε λίγο, έτσι, την γέννηση του Χριστού και την χριστική ηλιακή μοίηση. Λέω ηλιακή μοίηση γιατί μόλις μπορούμε και υπερνικήσουμε, θα λέγαμε, τις αντανακλάσεις της σελήνης, αυτόματα γνωρίζουμε τις αντανακλάσεις του αληθινού φωτός και όχι του παθητικού φωτός. Όχι του ετερόφωτου φωτός, αλλά του φωτός του άστρου μέσα μας. Διότι η ψυχή μας, θα λέγαμε, πραγματική, δεν είναι τίποτα άλλο από μια ακτίνα, έτσι, που ξεκινάει από το κέντρο του γαλαξία και μέσω του ήλιου έρχεται μέσα στη γη, ας πούμε, και μας ενσαρκώνει. Αυτή η ακτίνα μπορούμε να πούμε ότι περνάει και γίνεται ένα παθητικό φως, γι' αυτό μας δημιουργεί όλες αυτές τις αντανακλάσεις στον ψυχισμό μας μέσα, που λέμε τα σεληνιακά οχήματα. Ξεκινάμε λοιπόν τώρα να δώσουμε την εξήγηση της ηλιακής χριστικής μοίησης. Τι είναι όμως η χριστική συνείδηση? Είναι όλα αυτά που σας είπα. Όταν ο άνθρωπος καταφέρνει λοιπόν και φτάνει στη δική του ατομικότητα, φτάνει να γίνεται ένα με το δικό του λόγο, το δικό του πατέρα, το δικό του Θεό. Στην πραγματικότητα με τη δική του μονάδα. Και μετά με αυτή τη μονάδα που αντιπροσωπεύει, θα λέγαμε, τον ήλιο, που αντιπροσωπεύει τον ήλιο μέσα μας, μπορεί και γίνεται δέκτης και της παγκόσμιας, θα λέγαμε, μονάδας, της γαλαξιακής μονάδας, έτσι. Δηλαδή από τα 7 επίπεδα που λέμε μέχρι την ηλιακή μας συνείδηση, μέχρι την ατομικότητά μας, μπορούμε να δούμε και τα υπόλοιπα άλλα επίπεδα μέσα στα 10 του γαλαξιακού λόγου, θα λέγαμε. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος, θα μπορούσαμε να πούμε ότι κάτω από τα 7 επίπεδα, τα 7 τα χρώματά του αντίληψης, μπορεί να δει όλους τους 9, θα λέγαμε, ουρανούς που υπάγονται μέσα στον γαλαξιακό λόγο και να έχει 63 αντιλήψεις περί των σεναρίων και των βιωμάτων των οποίων συμβαίνουν, έτσι, στις σαρκώσεις τις οποίες έχει. Θέλω να πω τώρα σχετικά με την ηλιακή μοίηση, λοιπόν, ότι όλες αυτές οι διδασκαλίες είχαν λοιπόν αποδέκτες στο λαό, τον αγράμματο, αυτόν που δεν ήξερε, και εσωτερικά δινόντουσαν, έτσι, με διαφορετικό τρόπο στους διάφορους μοιημένους. Αυτή είναι η αλληγορία τώρα με τη γέννηση του Χριστού, θα ξεκινήσουμε να δώσουμε, ξεκινώντας από τη Φάτνη, την οποία αντιπροσωπεύει το φυσικό μας σώμα. Η Φάτνη αντιπροσωπεύει το φυσικό μας σώμα και τα ζώα αντιπροσωπεύουν το ζωικό μας σώμα ή το κατώτερο συναισθηματικό ή το σεληνιακό που λέμε εμείς, έτσι. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο Χριστός δεν γεννήθηκε σε κανένα σούπερ νοσοκομείο, θα λέγαμε, μέσα στις κλειδές και στο βόλεμα. Αυτό σημαίνει ότι όποιος άνθρωπος
θέλει να εσαρκώσει μέσα του το βρέφος, στο φυσικό του σώμα δηλαδή, αυτή την αντανάκλαση της ψυχής μας, αυτό το αστρικό φως μέσα μας, πρέπει να έχει, θα λέγαμε σε εισαγωγικά, ταλαιπωρηθεί από τη ζωή, να έχει περάσει ορισμένες, όπως λέμε και στην άλλη φορά, αναβαθμίσεις μέσα του, βρασίματα μέσα του, ορισμένες εμπειρίες μέσα του, να έχει αγωνιστεί, να έχει ζήσει και να έχει καταλάβει ορισμένα πράγματα. Μισό λεπτό να βάλω και την Μαρία μέσα. Καλώς την. Χαίρετε. Μαρία. Ναι, μ' ακούτε? Ναι, ναι, σ' ακούμε. Αν θέλεις, μόνο το μικροφωνάκι σου κλείσε, έτσι, και, και θα συνεχίσω εγώ, οκ? Okay. Εντάξει. Ωραία. Σταμάτη. Έλα. Έλα. Να μια μικρή εισαγωγή πάλι από τη Φάτμη και μετά. Ναι, ναι, θα την ξανακάνω. Okay. Λοιπόν, το βρέφος Χριστός δεν είναι τίποτα άλλο παρά η ακτίνα φωτός από τον Λόγο, από τον Θεό, από τον Πατέρα μας που έρχεται και σαρκώνεται μέσα μας. Το βρέφος Χριστός έρχεται και σαρκώνεται μέσα σε μας, γιατί είναι η ακτίνα που αρχίζει, έτσι, και εσαρκώνεται μέσα στο φυσικό μας σώμα και στο κατώτερο αστρικό. Η Φάτνη είναι το φυσικό μας σώμα, όπως είπαμε, και τα ζώα μες στη Φάτνη είναι ο ζωικός εαυτός μας, ο σεληνιακός ζωικός εαυτός μας. Βλέπουμε λοιπόν ότι κάθε μαθητής, έτσι, της χριστικής μύησης ξεκινάει από τις ταλαιπωρίες της ζωής. Γι' αυτό δείχνει η ταλαιπωρία στη γέννηση του Χριστού. Εμείς ταλαιπωριόμαστε για να γεννηθεί μέσα μας το θείο βρέφος. Πρέπει να περάσουμε ορισμένες ταλαιπωρίες και όχι το βόλεμα. Και όχι το βόλεμα που ψάχνουν οι περισσότεροι. Ο άνθρωπος λοιπόν που έχει περάσει μέσα του ορισμένες καταστάσεις και έχει έρθει σε εκείνες τις κατανοήσεις, τα λέγαμε σιγά σιγά, αρχίζει μέσα του λοιπόν και γεννάται το θείο βρέφος. Αυτό το θείο βρέφος μέσα μας δεν είναι τίποτα άλλο από μια ακτίνα, είπαμε, φωτός που σιγά σιγά ενδυναμώνεται μέσα μας, γιώνεται μέσα μας, φωτιζόμαστε σιγά σιγά. Τι γίνεται όμως? Το θείο βρέφος βλέπετε ότι αρχίζει και ζει χάρη στα ζώα, στην πνοή των ζώων, ότι το ζεσταίναν τα ζώα. Αυτό σημαίνει ότι ο Χριστός μέσα σας θα αρχίσει να μεγαλώνει από τη συνείδηση των εγώ σας, από τη συνείδηση των ζωικών σας εαυτών. Από εκεί παίρνει συνείδηση για να βγει το φως αυτό που λέμε μέσα μας το βρέφος. Όταν λοιπόν εσείς βλέπετε αλληγορικά αυτή την εικόνα, να ξέρετε ότι μέσα μας, μέσα από τα εγώ γεννιέται ο δικός μας εσωτερικός Χριστός. Όπως βλέπουμε λοιπόν, το θείο βρέφος το βοηθά να γεννηθεί τα ζώα μέσα. Σιγά σιγά βλέπουμε λοιπόν ότι όλοι όταν γίνουν με αρμονία όλα τα πράγματα, οι εμπειρίες που παίρνουμε μας ανεβάζουν συνείδηση και βγαίνουν από τον ζωικό εαυτό μας και σιγά σιγά η συνείδηση αρχίζει και δημιουργεί αυτό το μικρό θείο βρέφος φως μέσα μας, αυτή την αγνότητα. Τι συμβολίζει λοιπόν η Μαρία? Η Μαρία συμβολίζει το διάστημα, το χάος που ο θεϊκός μας σφινθήρας, το άστρο θα λέγαμε, έτσι, αρχίζει και τι κάνει? Δημιουργεί τον ιό. Πατέρας και μητέρα δημιουργούν τον ιό και αυτός ο ιός έρχεται σαν ακτίνα μέσα στη Φάτνη, μέσα σε εμάς, και συμβολίζει λοιπόν την ένωσή μας μέσω των αγγέλων που υπάρχουν πάνω από τη Φάτνη και ψάλλουν, που είναι οι ανώτεροι, θα λέγαμε, πτυχές του εαυτούς μας, έτσι, και δημιουργούν μια αλυσίδα ανάμεσα στη μητέρα, τον πατέρα που την τεκνοποίησε, και την ακτίνα φωτός, τον ιό που εσαρκώνεται μέσα στη Φάτνη. Τι γίνεται όμως τώρα? Με το που γεννιέται ο Χριστός, αυτόματα τι βλέπουμε? Τους τρεις μάγους. Οι τρεις μάγοι από το αμάγια, από τη μαγεία που σημαίνει δημιουργό πραγματικότητα, είναι οι τρεις διαφορετικές πραγματικότητες, κατανοήσεις που έχουμε έξτρα
τα τρία δώρα που μας δίνουν, οι τρεις πραγματικότητες. Ποιες είναι αυτές οι τρεις πραγματικότητες που φέρνουν οι τρεις μάγοι αλληγορικά? Κάθε φορά που γεννιέται σε ένα μαθητή μέσα του ο Χριστός, αρχίζει λοιπόν και αυτό το φως είναι περάνω τον εγώ. Είναι η ελεύθερη συνείδηση που έχουμε μέσα μας, που μπορεί μόνο από εκεί να δώσει μια αλήθεια αντικειμενική του ανώτερου εαυτού μας. Αυτή η συνείδηση με το που γεννιέται σε ένα μαθητή, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι, εκτός το φυσικό και το κατώτερο αστρικό, να δώσει έξω από το εγώ μια πραγματικότητα που τη λέμε το ανώτερο συγκινησιακό. Δηλαδή τι? Τα ανώτερο τύπου συναισθήματα που είναι έξω από το εγώ. Η δεύτερη πραγματικότητα είναι αυτή που δίνει το ανώτερο διανοητικό. Είναι οι διάφορες νοήσεις και οι σκέψεις που έχουμε που είναι έξω από το εγώ και αυτές, το αποκομμένο εγώ, έτσι. Και η τρίτη πραγματικότητα είναι αυτή που λέμε το αιτιατό σώμα. Δηλαδή τι? Η αντίληψη της αιτίας εκ του αποτελέσματος που σας λέω συνέχεια. Το να μπορούμε να βρούμε την αιτία μέσω από το βίωμα, μέσω από τα αποτελέσματά μας. Όταν έχουμε αυτές τις τρεις πραγματικότητες που είναι έξτρα, είναι σαν να τις φέρνουν οι τρεις μάγοι. Αυτό το πράγμα λοιπόν συμβαίνει σε κάποιον μαθητή που αρχίζει μέσα του και γεννιέται ο Χριστός. Αυτόματα φεύγει έξω από το εγώ αυτό το κομματάκι, το μικρό, το φως, το βρέφος, και μπορεί και του δίνει την δυνατότητα να μπορεί να κοιτάξει, να νιώσει έξω από το εγώ και να καταλάβει την αιτία. Μόλις αρχίζει και καταλάβει την αιτία, τότε ο άνθρωπος φτάνει στην ψυχική διαδρομή του. Τότε ο άνθρωπος ξεκινάει τη συνειδητή ψυχική του πορεία. Τότε εναρμονίζεται με την ψυχή. Τότε λέμε γιώνει την ψυχή του. Πριν καταφέρει αυτό το πράγμα ο άνθρωπος, δεν μπορεί να πει ότι γιώνει την ψυχή του. Έχει ψυχή, αλλά δεν το ξέρει η προσωπικότητά του. Η ψυχή και η προσωπικότητα δεν λειτουργούν αρμονικά. Αυτόματα τι βλέπουμε λοιπόν εκεί πέρα? Βλέπουμε ότι ξεκινάμε έτσι και καταλαβαίνουμε τον Ηρώδη. Ο Ηρώδης με το που άκουσε ότι γεννήθηκε ο καινούριος βασιλιάς, τι ήθελε? Να σκοτώσει τα νήπια. Ο Ηρώδης είμαστε εμείς. Ο Ηρώδης είναι το βόλεμά μας. Ο Ηρώδης είναι όλα αυτά που έχουμε καταφέρει και έχουμε προσκοληθεί. Αυτά που λέμε το αξίζω, είναι δικό μου, έχω πολεμήσει για αυτά, τα έχω καταφέρει. Όλα αυτά τα πράγματα των κατωτέρων τύπων, έτσι, είτε λέγεται πλούτη, είτε λέγεται θέσεις, είτε λέγεται βόλεμα, είτε λέγεται οτιδήποτε, κυριαρχία, έλεγχος, εξουσία. Αυτό είναι μέσα μας, που κάθε φορά που νιώθει ότι μέσα μας γεννιέται κάτι καινούριο, ανώτερο, ένας άλλος βασιλιάς, όχι ο νους, αλλά η καρδιά, θα φερθεί εναντίον του. Τόσες φορές έχει γεννηθεί ο Χριστός και τόσες φορές τον έχουν σκοτώσει, έτσι, όλοι οι αυτοί μας που παίζουν τον Ηρώδη. Κάθε φορά που πάει να γεννηθεί ο Χριστός μέσα μας είναι ανήμπορος, δεν μπορεί. Γι' αυτό πάντοτε τι έχει? Τον Ιωσήφ. Δεν είναι ο πατέρας του, αλλά είναι ο καθοδηγητής του. Είναι ο γκουρού που έχουμε σε αυτή τη ζωή. Είναι ο δάσκαλος που έχουμε σε αυτή τη ζωή μέχρι να ενηλικιωθεί ο Χριστός μέσα μας. Δηλαδή τι? Μέχρι να μεγαλώσει μέσα μας το φως. Δεν μπορεί ο Χριστός να τα βάλει με τον Ηρώδη εκείνη την ώρα. Το φως είναι μικρό και το σκοτάδι ψάχνει να το αποτελειώσει. Άρα τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πρέπει να φυγαδεύσουμε το Χριστό. Δεν μπορούμε να κοντράρουμε χωρίς να είμαστε έτοιμοι, προετοιμασμένοι, χωρίς να έχουμε εργαστεί με το θείο βρέφος μέσα μας και να το αναπτύξουμε. Δεν μπορούμε να τα βάλουμε όπως μερικοί νομίζουν, άντε το μάθαμε και άντε το κάναμε και άντε τα καταφέραμε. Είμαστε πολύ μικροί ακόμα όταν είμαστε στις αρχές να τα βάλουμε με τον Ηρώδη. Ο Ηρώδης έχει δύναμη γιατί είναι ο βασιλιάς του φυσικού και σου λέει, θα έρθει ο βασιλιάς να πάρει τη θέση μου. Καταλαβαίνετε ότι έτσι μέσα μας, φίλοι μου, πάρα πολλές φορές έχουμε σκοτώσει το θείο βρέφος. Αυτός είναι ο Ηρώδης και έπειτα είναι οι υποκριτές, οι Φαρισαίοι που είμαστε πάλι εμείς, που σκοτώνουμε και σταυρώνουμε τον Χριστό, που λέμε θάνατος αυτόν. Εμείς είμαστε οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι, δεν είναι κανένας άλλος. Εμείς που καθόμαστε και κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας και δεν είμαστε ειλικρινείς, κάθε φορά σκοτώνουμε τον Χριστό, κάθε φορά το σταυρώνουμε και σαν Ηρώδης πάμε να σκοτώσουμε τα νήπια.
Πάμε να σκοτώσουμε τις μικρές λαμπάδες που αρχίζουν και φεγκοβολούν μέσα μας. Όταν το φως λοιπόν είναι μικρό, θέλει τον καθηγητή, τον Ιησού, για να προφυλάξει τη γέννησή του. Να τον φυγαδεύσει, τον Ιωσήφ, συγγνώμη, να τον φυγαδεύσει από τον Ηρώδη. Κάθε φορά τώρα μου έρχεται στο μυαλό και αυτό το πράγμα που σας έχω πει με τον Οδυσσέα. Ο Οδυσσέας, για να μπορεί να ξεφύγει από τον κύκλοπα με το ένα μάτι, αυτόν που έβλεπε μόνο τη μία πλευρά δηλαδή, που δεν μπορούσε να δει και τις δύο, τι έκανε, τον τύφλωσε. Τον ρίξε κρασί να πει πρώτα, κοιμήθηκε και τον τύφλωσε μετά. Και μετά χρησιμοποίησε τα εγώ, τα πρόβατα, τα ζωικά, για να κρυφτεί ανάμεσά τους και να φύγει από τη σπηλιά. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα που γίνεται με τον Ηρώδη. Την ώρα που είμαστε αδύναμοι, πάμε να ξεγελάσουμε τα εγώ μας. Θα αφήσουμε τον Ηρώδη να νομίζει ότι κυριαρχεί. Ο Ηρώδης από μόνος του φέρνει την αυτοκαταστροφή του. Εμείς το μόνο πρέπει να κάνουμε εκείνη την ώρα είναι να εργαστούμε χωρίς να πολεμάμε τα εγώ μας ακόμα, γιατί δεν ξέρουμε πώς να τα πολεμήσουμε. Πρέπει να τα αγαπήσουμε, δηλαδή να τα γνωρίσουμε, να τα ζήσουμε. Κάτω από τι? Από την παρατήρηση του βρέφους μέσα μας. Κάτω από την παρατήρηση του 3% συνείδησης που έχουμε. Μόνο έτσι θα ενδυναμώσουμε. Μόνο έτσι θα χρησιμοποιήσουμε το βρέφος να αγαπήσουμε τον Ηρώδη, παύλα, τα ζώα, παύλα, και να ξανατραβήξουμε τη συνείδησή μας και να αρχίζει να φεγκοβολάει μέσα μας από όλες τις σκεπτομορφές που έχουμε δώσει στον εξωτερικό μας κόσμο. Γι' αυτό περνάμε όλη μια περίοδο λιτότητας. Η βάφτιση, φίλοι μου, δεν γίνεται πριν όπως την έχουν κάνει τώρα. Η βάφτιση γινόταν μετά, γιατί στα βαφτίσματα των αστρικών ρευστών μέσα μας ορκιζόμασταν, θα λέγαμε, και κάναμε τάμα τη ζωή μας, την αφιερώναμε στην πορεία μας, ώστε να περάσουμε το κοσμικό δράμα μέσα μας. Μετά την εκπαίδευσή μας, μετά την ενδυνάμωσή μας, μετά τα 33 χρόνια ανεβάσματος του Κουνταλίνη, σε όλοι δηλαδή τους 33 σπονδύλους. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όλα είναι αλληγορικά μέσα μας, και βλέπετε ότι ο Χριστός λοιπόν σαν παιδάκι, τι έκανε, πήγαινε και δίδασκε. Πού? Στη συναγωγή, λέει, όταν ήταν μικρός. Και τότε τον ψάχνανε αλλού, εκείνος δίδασκε στη συναγωγή. Και μας δείχνει ότι ενώ μόλις ξεκινήσει ο Χριστός μέσα μας και μεγαλώνει, δεν θα κάνουμε τέτοια πράγματα με τους άλλους ανθρώπους. Και τι θα κάνουμε? Θα βοηθήσουμε, θα πούμε τα καινούρια στο παλιό. Στο παλιό το σύστημα. Στους γέροντες. Γιατί θα είμαστε νέοι. Θα φύγουμε από το δόγμα. Αυτό το πράγμα γίνεται. Ξεκινάτε ίσως από ένα δόγμα, αλλά μετά κάθε θρησκεία σας ανεβάζει έξω από το δόγμα. Γιατί σας ανεβάζει τη συνείδηση, αν τη χρησιμοποιήσετε σωστά. Αυτή η όλη φάση λοιπόν, βλέπουμε ότι όλοι οι ήρωες εκεί πέρα παίξαν κάποιο ρόλο. Ακόμα και ο Βοσκός. Βλέπετε ότι ο Βοσκός προσκυνά τον Ιησού. Γιατί προσκυνά το βρέφος? Γιατί ο Βοσκός είναι αυτός που δείχνει ο αγράμματος, ο απλός. Αυτός που δεν ξέρει, που δεν μπορεί να δημιουργήσει πραγματικότητα. Και είναι βοσκός των προβάτων. Και είναι οι μισοξύπνοι ή αυτοί που έχουν ορισμένες εξουσίες. Αυτοί, φίλοι μου, αυτοί θα αρχίσουν να ξεκινάνε να σας βοηθούν ή θελημένα ή άθελά τους. Γιατί θα είναι κάτω από τη δική σας το μαγνητισμό, του φωτός. Όταν ανεβάζει συνείδηση, αυτόματα ορισμένα άτομα έρχονται και είναι κάτω από τις δικές σας, τα λέγαμε, οδηγίες. Σε καμιά περίπτωση είπαμε να αφαιρθούμε χωρίς ειδική, αλλά πάντοτε η γνώση δημιουργεί βαρύτητα και η βαρύτητα έλκει. Και τότε θα έλκετε ανθρώπους για να σας βοηθήσουν στο έργο σας, στην ανάπτυξή σας, του θείου βρέφους μέσα σας. Έτσι καταλαβαίνουμε τώρα τι σημαντική είναι κάθε φορά, έτσι, η ανάπτυξη της ημέρας μετά την 21η, τα λέγαμε Δεκεμβρίου, που είναι η μεγαλύτερη νύχτα. Βλέπετε λοιπόν ότι δεν είναι τυχαίο που βάλανε εκεί τα Χριστούγεννα, γιατί κάθε ανάπτυξη της ημέρας, εκεί που ξεκινάει η ημέρα, μέχρι να φτάσει στο ύψιστο κορύφωμά της, που σιγά σιγά έχετε το Πάσχα μετά, θα λέγαμε, και τα υπόλοιπα που έχουν φτιάξει μετά την Ανάσταση, τι σημαίνει? Ότι κυνηγάμε το φως του ήλιου, γιατί το φως σημαίνει συνείδηση στην πραγματικότητα. Και εμείς είμαστε ακόμα σε ελληνιακά σώματα, σαν ανθρωπότητα, και δεν αντέχουμε το φως του ήλιου, γιατί θα καούμε.
Είναι απλό. Δουλεύουμε λοιπόν με τη σελήνη. Δουλεύουμε λοιπόν με όλα τα σεληνιακά εγώ μας. Και ξεκινάμε λοιπόν και ένας μαθητής από τη στιγμή που ξεκινάει και λέει ότι θα ξεκινήσω τη χρηστική μύηση, της μύησης της φωτιάς. Γιατί λέμε φωτιά? Γιατί η φωτιά, φίλοι μου, τι κάνει? Ανανεώνει συνεχώς όλο τον κόσμο και διαχωρίζει, δηλαδή θανατώνει και ξαναγεννά, έτσι, όλα τα στοιχεία. Όταν λέω διαχωρίζει, σας έχω πει πολλές φορές ότι μέσω της συνειδητής φωτιάς μέσα μας χωρίζουμε τα κατώτερα από τα ανώτερα, τη λάσπη από το νερό, τα κατώτερα στοιχεία από τον υδατμό. Θέλω να σου πω λοιπόν ότι αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που θέλανε να γίνουν καβύρι, να περάσουν τα καβύρια μυστήρια, τα μυστήρια της φωτιάς μέσα τους, ξεκινάνε λοιπόν και μόνοι τους τι κάνουν? Αρχίζουν στην πραγματικότητά τους και επιλέγουν να παίξουν το κοσμικό δράμα. Δεν είναι μόνο ο καθρέφτης που μάθαμε για τα απλά πράγματα, εγώ είμαι, εσύ είσαι, τι γίνεται, α, γιατί το κάνω αυτό, αν και τα υπόλοιπα και. Ο πραγματικός άνθρωπος που έχει διαλέξει συνειδητά ή όχι να πτάσει τη χρηστική συνείδηση, έλκει το κοσμικό δράμα. Έλκει στη ζωή το κοσμικό δράμα. Θα έλξει τον Ηρώδη να του το δείξει κάποιος συγχρονιστικά, για να δει τον Ηρώδη μέσα του, για να δει τον Άννα, τον Καϊάφα, να δει τον Ιούδα, να δει τους δύο κλέφτες, να δει τον Πόντιο Πιλάτο, να παίξει όλο το κοσμικό δράμα, όπως μπορεί να παίξει όλο το κοσμικό δράμα του Οδυσσέα, όλο το κοσμικό δράμα της Ιλιάδας, και να παίξει όλους τους ρόλους και από τα 7 επίπεδα για κάθε δασκαλία που έχει βγει. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Για αυτόν που έχει ανοίξει τα μάτια του, η αλήθεια αποκαλύπτεται. Όπου και να κοιτάξει, βλέπει αλήθειες. Δεν βλέπει παραμύθια. Και αρχίζει λοιπόν και όσα επίπεδα ανοίξει μέσα του, μπορεί και αναλύει κάτω από τα 7 χρώματα όλα τα επίπεδα, όλους τους ήρωες, όλα τα σενάρια, όλους τους μύθους, και μπορεί και τους αναλύει μέσα του. Γιατί στα μάτια γίνεται αυτό? Γιατί μέσα μας αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να αρχίσουμε να προσωποποιούμε τις δονήσεις μας, ώστε μόλις προσωποποιήσουμε τις δονήσεις μας, να τις κάνουμε συνειδητές στις αλλαγές τους. Γι' αυτό υπάρχουν οι μύθοι, γι' αυτό υπάρχουν τα παραμύθια, γι' αυτό υπάρχουν οι ιστορίες, για να σας προσωποποιούν τις δονήσεις. Και τότε μέσα σας, κάθε φορά που βλέπετε ένα παραμύθι, ένα έργο, ένα μύθο, αρχίζετε λοιπόν και ταυτίζεστε με όλους τους ήρωες, καλούς κακούς, και πρέπει να αναγνωρίσετε μέσα σας τι δόνηση σας βγάζει κάθε ήρωας. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή ο άνθρωπος παλιά δεν μπορούσε να πάρει τα πράγματα, γιατί δεν κατήχε αυτή τη νόηση που μπορεί να έχει τώρα, έπαιζε πιο πολύ το τελετουργικό σημείο ρόλο, έπαιζε το αλληγορικό σημείο ρόλο, το συμβολικό σημείο ρόλο. Τώρα όμως φτάσαμε σε εκείνες τις εποχές που η αλήθεια αποκαλύπτεται, γιατί κλείνουν, ξαναλέω άλλη μια φορά, οι πόρτες. Κλείνουν οι πόρτες, τα έχουμε μιλήσει αυτά τα πράγματα. Και όταν κλείνουν οι πόρτες, υπάρχουν άλλοι οδοί για αυτές τις ψυχές που παίζουμε τώρα. Η ανθρωπότητα, ναι, θα συνεχιστεί και σε ανώτερα τμήματα, αλλά θα γίνει και διαχωρισμός. Αυτή είναι η κρίση. Αναλόγως το φως που έχουμε μέσα μας, από όσους κύκλους και σαρκώς έχουμε παίξει, συγχρονιζόμαστε για να δούμε αν θα περάσουμε στο επόμενο επίπεδο. Δεν είναι έτσι όλα τα εύκολα που λένε πέμπτη διάσταση και όλοι περάσαμε και όλοι δεν ξεπεράσαμε. Θα έχουν και άλλα πράγματα στην πορεία. Και μόλις ξεκινήσει να κατέρχεται αυτό που λέμε η δευτέρα παρουσία, δεν θα είναι τίποτα άλλο από ανθρώπους που θα έχουν όλοι τη χρηστική συνείδηση. Τώρα ο Χριστός είναι διασκορπισμένος, είναι σταυρωμένος, του σκοτώνει ο Ηρώδης. Έχει παιχτεί πάρα πολλές φορές αυτό το σενάριο. Είναι λίγοι που έχουν καταφέρει αυτό το πράγμα που σας λέω τώρα, γιατί ο κόσμος δεν ήξερε, δεν νοιαζόταν, δεν ήθελε, ταυτιζόταν. Τώρα όμως υπάρχει λόγος που πάντοτε, κάθε φορά, όπως και στην Ατλαντίδα, όπως πριν θα λέγαμε το τέλος κάποιων εποχών, πάντοτε βγαίνουν όλα στη φόρα.
ώστε αυτοί που ακόμα και τελευταία στιγμή καταλάβουν, φύγουν από αυτή την υπεροψία, το ότι ξέρω, το δεν με νοιάζει, δουν τον εαυτό τους και διαλέξουν συνειδητά να έχουν ακόμα μία ευκαιρία, έτσι, να ακόμα και τώρα, αυτή τη στιγμή, να μπορέσουν μέσα να βρουν τον εαυτό τους. Γι' αυτό το λόγο, έτσι, θα μπορούσαμε να πούμε λοιπόν όλα αυτά τα πράγματα, καθότι ορισμένοι από εμάς ή του επίπεδου του δικού μου θα λέγαμε, τα ξέραμε από παλιά ή τα ξαναθυμηθήκαμε ή τα δουλέψαμε, τίποτα δεν γίνεται χωρίς εργασία, έτσι. Αυτό μας κάνει λοιπόν τώρα να μπορούμε να νιώθουμε μέσα μας αυτή την πηγή να ξεχυλίζει, γιατί μας βάζει να μοιράσουμε όλο αυτό το πράγμα για αυτές τις ίστατες στιγμές που περνάει της αλλαγής η ανθρωπότητα. Εκεί ακριβώς θα θέλω να σας μιλήσω και την επόμενη φορά, να κάνουμε άλλο ένα βιντεάκι για να σας μιλήσω για την ατομική και τη συλλογική αναβάθμιση, την πλάνη και την αλήθεια. Τι συμβαίνει και τι πάνε να κάνουν μερικές ατζέντες, έτσι, ορισμένων όντων και τι να πετύχουν κοσμικά. Τι άλλο, αυτά σχετικά, okay, με την χρηστική μοίηση. Αν έχετε κάτι να ρωτήσετε πάνω σε αυτό, ευχαρίστως να απαντήσω. Ανοίξτε τα μικρόφωνα και που θέλει να ρωτήσει.